Έβασα η μία. Αν το πάρα, θα πάρεις αέρα. Δεν το περίμενα τίποτα. Έμεινε πάλι. Συμπλέχτη! Έτσι πάλι! Κατά. Γιατί ρε μάνα κάνουμε έτσι. Πάει ο δίσκος. Δεν έχω φόρα και μένω από δύναμη. Γιατί ρε να μην δύναμη ρε. Ρε παιδί, εντάξει, να πατινάρει. Ποιος ακούνε δύναμη φέρτε πάνω. Ρε εντάξει, να πατινάρει ωραία, αλλά γιατί δεν είναι υποδύναμη. Δώσ' του λίγο πλάγια τώρα ρε μαλάκα. Μην πας άλλο πίσω, Θα σε πάρει πίσω τώρα. Μπροστά κάνε. Λοξά μπροστά λίγο. Δεν πάει ρε μαλάκα. Λίγο συμπλέκτη, Χριστό είναι πιο δύσκολα πίσω. Μην τον κάνεις πίσω, θα σε πάρει μπάλα. Θα σε πάρει μπάλα πίσω. Το χειρόφρονο κατέβαρε. Ξεκίνα πάλι μπροστά λίγο. Θα με πάρει μπάλα Νικό. Θα σε πάρει μπάλα εγώ πιστεύω. Μπροστά όπως ξεκίνησε με συμπλέκτη. Δεν είναι δύσκολο φίλε, άστο. Ξέρεις φοβάμαι με το συμπλέχτη θα φάω το δίσκο. Δεν έχει μυρίσει αλλά γιατί. Καλά εντάξει, αυτό δίκιο έχεις. Εμένα άμα με πάρεις βάρνα, πιάνε τα MBS και πάρεις βάρνα. Πάτα χέρια μέσα ρε. Δεν κάνω το πιέζω, το πιέζω δεν μου βλογιάρι μου. Το κατεβάζει με το χειρόφρονο. Το τιμόνι θα είσαι τώρα πες του. Να τα μας. Βάλε όπισθεν μέσα, Έτσι, ναι. Βάλε όπισθεν μέσα. Τσίπαγε και λίγο χειρόφρονο. Να βάλω όπισθεν. Ναι, όχι νεκρό. Τσίπαγε, κατέβαζε με φρένο και λίγο χειρόφρονο για να πιάνουν και πίσω. Άμα δεν σε γλιστρήσει από όλα συμπλέκτη και φρένο. Αλλά για να πάει διαφορετικά μόνο του. Δεν γλιστράει ρε, δεν γλιστράει. Φρένο και χειρόφρονο τσιπάς. Μη φοβάσαι ρε, δεν έχει ανάγκη ρε. Έγινε. Δεν φεύγει, μη φοβάστε. Μη φοβάσαι ναι. Άσε ρε μαλάκα Λουκά, έγινε. Έλα ναι. Έγινε παιδιά, έγινε. Νικό, έλα Νικό, από δίπλα. Βαγγέλη. Δεν τα άλογα γάμο το σπίτι του. Εκεί έχει βολήσει Θεός τα πόδια σου. Όχι. Ωραίος. Τράβα τσαρούμι. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Να βγει αυτό ρε. Και Δευτέρα. Αμάν τι είναι αυτό. Πέτρα πάνω σας. Μαλάκα. Ποιο λαβρί μαλάκα, γιατί.